Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το κλειστό γήπεδο της Αμφίπολης. Είμαστε μαζί για τη φιλική αναμέτρηση ανάμεσα στους Στεφάνο Bulls και τους Wolves. Φιλικό προετοιμασίας, δύο πεντάδες για τους θετικά γηπεδούχους Στεφάνο. Ο Χατζής, ο Παπαγρηγορίου, ο Τσιότσιος, ο Τζέι Τζέι Χριστόπουλος και ο Θεοδωρόπουλος. Και από την άλλη για την νεοσύστατη ομάδα των Wolves, ο Πιτούλης, ο Μπάρκ Σάιρ, ο Πετρόπουλος, ο Τσιγκάκης και ο Μητσόλας Βασίλης, που σκοράρει εδώ τους πρώτους πόντους. 2-0 για τους Wolves. Και επίθεση για τους Στεφάνο τώρα. Ο Παπαγρηγορίου με πλάτη στο καλάθι. Θέλει να γυρίσει, κρατάει το σταθερό. Χατζής στη γωνία. Ο Μαρκάριστος προσκύνει για 2 πόντους. Άμεση απάντηση. Τώρα ο Μπάρκ Σάιρ σε νέα επίθεση για τους φιλοξενούμενους. Θέλει να βάλει την μπάλα μέσα, κάνει λάθος όμως. Έκλεψε ο Παπαγρηγορίου. Χριστόπουλος στη θήκη εφημιασμού, χάνει προς στιγμή τον έλεγχο. Δεν βγαίνει ο εφημιασμός για τους Στεφάνο. Και νέα επίθεση, ο Χατζής είναι στη γωνία. Χριστόπουλος και τώρα ο Τσιότσιος βρίσκει ελεύθερο διάδρομο. Το φάουλ αμέσως από τον Γιώργο Πετρόπουλο, ο οποίος δεν είχε άλλο τρόπο να τον σταματήσει. Νέα επαναφορά. Ο Θεοδωρόπουλος, ο πήγε εκεί με τον Χατζή, ο οποίος μένει αμαρκάριστο, στο σουτάρι για 3, είναι άστοχος. Ο ίδιος παίρνει το επιθετικό rebound, κάνει όμως το λάθος. Δεν μπορεί να συγκρατήσει την μπάλα. Στην επίθεση η Γούλους τώρα με τον Μπάρκ Σάιρ. Μητσόλας στη γωνία, ξεφεύγει από το Χατζή, χάνει προς στιγμή την κατοχή, κλέβει ο Τσιότσιος. 3-2 τώρα η Στεφάνο. Βήματα εδώ από τον Τζίτσιο. Και γρήγορη επαναφορά Μπάρκ Σάιρ. Ο Μητσόλας θα νικήσει τον Μάριο Χατζή. Θα πετύχει το καλάθι 2-4. Το μικρό προβάδισμα για τους Wolves. Ο Τζέι τώρα. Πήγε για το κλέψιμο ο Μπαρξάρη, αλλά κατέληξε στο Τιότσιο. Στενό μαρκάρισμα τον Πετρόπουλο. Τιότσιος θα μπει προς τα μέσα, θα κερδίσει το φάουλ. Έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Η πρώτη βολή, 3-4 το σκορ. Δύο στις δύο και 4 όλα. Τσιγκάκης με τον Θεοδωρόπουλο. Καλάθι και φάουλ από τον Τσιγκάκη, έχει πλεονέκτημα εκεί. Κοντά στο καλάθι. Τέσσερα έξι και συμπληρωματική βολή. 8-4 τώρα με το έμεσο τρίποντο. Ο Χριστόπουλος θα πάρει το διάδρομο. Παραφορά είναι για τον Στεφάνο. Ο Χατζής αφήνει τη θέση του στο Γιάννη Γιαννό. Στην επαναφορά γράφει το γαλάθι ο Θεοδωρόπουλος. Δεν μπορεί να εκτελέσει με ταμπλό όμως βρίσκεται το στόχο. 6-7. Μπάρκ Σάιρ με τη Σταυρωτή ψάχνει κάποιο στήριγμα. Ο Πιτούλης τώρα, ο Μητσόλας και ο Ξηγάκης. Κάνα το γαλάθι, έχει βρεθεί ο Μπάρκ Σάιρ. Το rebound πολύ ψηλά ο Γιάννης Λιανός. Ο Τζέι και ο Θεοδωρόπουλος τώρα.
Ο Θοδωρόπουλος από πολύ μακριά για τρεις είναι άστοχος. Ο Πετρόπουλος θα πάρει το αμυντικό rebound. Σιγκάκης θέλησε να βρει τον Μπαρξάρη που έκοψε κατά το γαλάθι. Κατάλαβε ο Θοδωρόπουλος, έκλεψε. Ο Τζέι, πολύ όμορφη πάσα σκαστή. Ο Παπαγρηγορίου όμως κάνει ένα εύκολο γαλάθι. Τώρα ο Μπαρξάιρ Μητσόλας πάει προς τα μέσα, επειδή είστε κατά μέτωπο, αλλάζει χέρι στον αέρα. 6-9 για τους Γουλφ στο ξεκίνημα. Τσιότσιος, Λιανός. Μια τραβηγμένη προσπάθεια, πήρε το rebound και το φάουλ ο Βαγγέλης Παπαγρηγοριού. Ο Τζέι κάνει την επαναφορά, αστοχή και πάλι κατά το γαλάθι ο Παπαγρηγοριού. Μητσόλας, να δούμε αν υπάρχει εφηδιασμός για τους Wolves. Λιανός. Έπεσε κάπως άτσαλα όσο στον Γουλφς. Το καλάθι μετράει από την Τζικάκη όπως και να έχει. 6-11 στο συν 5 η Γουλφς. Θεοδωρόπουλος Τσιότσιος με τον Πετρόπουλο κολλημένο πάνω του. Παπαγρηγορίου αυτή τη φορά είναι αποτελεσματικός. Καλάθι και φάουλ από τον ψηλό τον Σοφαντομπούλς. Βρέθηκε με κοντύτερο αντίπαλο κατά το γαλάθι. Μέσα και η βολή 9-11. Στο πρώτο πεντάλεπτο του φιλικού αγώνα. Μπαρξάιρ. Ψηλά για το σκρίνο Πιτούλης. Όμορφο το pick and roll εδώ, δεν μπορεί να ευστοχίσει από το ύψος των βολών ο Πιτούλης. Η μπάλα καταλήγει στα χέρια του Τσιότσιου. Λιανός, αλλάζει κατεύθυνση. Ο φάουλ από τον Χένρι Μπαρξάιρ. Στον πάγκο ο Βαλάντης Μαυρής στη θέση του και ο Νότης Αλεξόπουλος τώρα στο παρκέ για πρώτη φορά. Τσιότσιος αποχωρεί. Κακή η βολή του Λιανού. Το 9-11 δεν αλλάζει. Τώρα 10-11 από το Λιανό. Τώρα ο Μπαρξάιρ και ο Χριστόπουλος. Λέγεται ο σκρίνο Μαυρής. Μπαρξάιρ σε μια προσωπική ενέργεια. Το rebound από τον Τζιγκάκη. Ίσως υπήρξε κεφάλαιο εκεί. Νέο rebound από τον Τζιγκάκη. Και καλάθι 10-13. 4-52 πριν την λήξη της πρώτης περίοδου. Οι Wolves έχουν ξεκινήσει κάπως καλύτερα. Υπάρχει το πρώτο time out του παιχνιδιού. Οι δύο ομάδες επιστρέφουν μετά τη διακοπή για το time out. Το Τσιγκάκης, ο Μπαρξάιρ, ο Πιτούλης, ο Μαυρής και ο Χρήστος Παπαϊωάννου για πρώτη φορά απόψε στον αγώνα για λογαριασμό των Γουλφς. Από την άλλη ο Τζέι Χριστόπουλος, ο Αλεξόπουλος, ο Παπαγρηγορίου, ο Λιανός. Και στη θέση 3 ο Θεοδωρόπουλος. Ελαφρύ σχήμα για το Σοφάδο. Με δύο χειριστές. Ο Παπαγρηγορίου στη θέση 5. Ο Τζέι σε μια προσωπική ενέργεια από τις αγαπημένες κινήσεις, το jump shoot από την baseline. 12-13 το παιχνίδι στο πόντο. Τα φιλικά βέβαια είναι περισσότερο για να δουλέψουν τα συστήματα οι ομάδες, τα plays.
Δεν έχει σημασία, μεγάλη τουλάχιστον το σκορ. Σιγάκης σουτάρει μπροστά στο Λιανό, είναι airball το σουτ. Αλεξόπουλος ο rebound. Ο Τζέι θα κατεβάσει, θα βρει το Λιανό, αυτός έχασε στιγμία τον έλεγχο. Στην αδύναμη πλευρά δεν υπάρχει παρκής άμυνα, ο Θεοδωρόπουλος αστοχή. Το rebound από τον Χρήστο Παπαϊωάννου. Πάει στο πάσιμο πρώτου Λιανού, αστοχή, Θεοδωρόπουλος θα κατεβάσει το άμυντικο rebound. Και τώρα Λιανός. Θεοδωρόπουλος θα βγάλει έξω στον Τζέι. Αυτός αμέσως μπροστά στον Μπάρξαϊρ θα σουτάρει αστοχή. Ο Ξυγκάκης κατεβάσει το rebound. Η Τούλης για τρεις. Στον Παπαϊωάννου το rebound. Θετικό για τους Wolves. Ο Παπαϊωάννου αστοχή και πάλι. Ο Τζέι πατώντας τη γραμμή. Είναι άστοχος. Σιγκάκης ψηλά. Το rebound στην άμυνα των Wolves. Μπαρξαϊρ θα περιμένει, τώρα είναι μόνος του με τέσσερις αντιπάλους. Πιτούλης. Σιγκάκης, Μπαρξαϊρ και το φάουλ εδώ. Από τον Τζέι προσπάθησε να βγει από μπροστά, δεν κατάφερε να κόψει την πάσα. Ο Πιτούλης θα καθίσει στον πάγκο. Ο Νιτσόλας στον αγώνα. Ο Νιτσόλας στον αγώνα. Αλλαγή και από την άλλη πλευρά. Ο Μάγκλου Πασάκης αντικαθιστά τον Βαγγέλη Παπαγρηγοριού. Μπάρξαϊρ και ο Οικονομάκος για πρώτη φορά στον αγώνα στη θέση του Πετρόπουλου. Λιανός θα πάρει το φάουλ από τον Χρήστο Παπαϊωάννου. Ο Νιτσόλας δεν είναι στον αγώνα, ο Οικονομάκος έχει πέρασει. Μαζί με τον Τζικάκη, τον Μπάρξαϊρ, τον Μαυρί και τον Παπαϊωάννου. Οι πέντε για τους Wolves, για τους Wolves, με συγχωρείτε. Μέσα η πρώτη βολή. Δύο στις δύο από τον Λιανό. 14-13. Προβάδισμα για πρώτη φορά απόψε για τον Στιφάντο. Ο Μπάρξαϊρ καλή άμυνα από τον Τζέι. Έκλεισε η άμυνα τον Στιφάντο. Κατοχή παραμένει στους Γούλους, κλέβει όμως εδώ. Είναι επαναφορά ο Λουπασάκης. Λιανός. Αλεξόπουλος κατά το καλάθι. Ο Μπάρξαϊρ είναι ο τελευταίος που έχει ακουμπήσει την μπάλα. Θεοδωρόπουλος μετά την επαναφορά. Ο μαρκάριστος για τρεις ο Θεοδωρόπουλος. Καλό ήταν το σουτ, άτυχος εδώ ο φόρουαρ τον Στιφάντο. Πήρε το rebound και το φάουλ ο Χρήστος Παπαϊωάννου. Θεοδωρόπουλος πανεβάλλεται και πάλι. Ο Παπαϊωάννου κατά το καλάθι ο Οικονομάκος. Θα αστοχίσει το rebound ο Λιανός. Συνδυασμός για τους Στιφάντο Μπουλς. Τώρα το καλάθι ο Θεοδωρόπουλος. Αυτά τα καλάθια τα βάζει συνήθως. Εδώ αστοχή και πάλι. Μπάρξαϊρ έχει γρήγορα στην άλλη πλευρά. Έχουμε περάσει το τελευταίο λεπτό της πρώτης περίοδου. Ξυγάκης. Μπάρξαϊρ. Το jump shoot είναι εύστοχο από τον Χένρι Μπάρξαϊρ. 14-15. Αυρογιώργης για πρώτη φορά απόψε στο παρκέ. Ζήτησε στο Θεοδωρόπουλο. Λιανός για τρεις στο σίδερο. Σε δικό ριμπάνο του Αλεξόπουλου, ο οποίος αστοχεί. Και τώρα ο Μαυρής. Μπαρξάρι ξανά ο Μαυρής. Ο Ξυγκάκης σκέφτηκε να σουτάρει, τώρα θα σουτάρει για τρεις ο Ξυγκάκης.
Εντελώς άστοχο το σουτ, Λιανός στο rebound. Ο Λιανός θα κερδίσει το φάουλ εδώ με την επιμονή του. Και θα έχει δικαίωμα για δύο βολές. Είχε πάρει τα βήματα, ήταν στην προσπάθεια για lay-up. Τελευταία δευτερόλεπτα στην πρώτη περίοδο. Ο Λιανός θα σοχεί. Το 14-15 παραμένει. Μία στις δύο σκόρες στο πάλι, 15 όλα. Παπαϊωάννου. Μαυρίς. Αγγελή. Γλίστρισε το Σιλμίν. Τέλος πρώτου δεκαλέπτου. Γουλς και Σιφάδο Γουλς είναι ισοπαλί στο 15 όλα. Πάρα φορά θα ξεκινήσει το δεύτερο δεκάλεπτο. Παπαϊωάννου, Μητσόλας, Πετρόπουλος, Ριτούλης και Ψυγκάκης. Ο Οικονομάκος, με συγχωρείτε, οι 5 για τους Γουλς. Για τους Στεφάδα από την άλλη ο Μαυρογιώργης, ο Αλεξόπουλος, ο Χριστόπουλος, ο Λιανός και ο Λουπασάκης. Πετρόπουλος σε πλεονεκτική θέση κατά το καλά, θα δεχτεί το φάουλ από τον Λιανό. Δικαίωμα για δύο βολές. Στην πρώτη βολή, 15-16. Δύο στις δύο και 15-17. Ξαναποκτούν το προβάδισμα οι Wolves. Ο Τζέι τώρα μπαίνει προς τα μέσα, Αλεξόπουλος και Λιανός. Μαυρογιώργης. Το σκρίνα του Λουπασάκη. Ο Χριστόπουλος θα πάρει το rebound μετά το άστοχο σουτ. Ο Τζέι σε μια αγαπημένη κίνηση, όπως είπαμε και πριν, μπροστά στον Παπαϊωάννου. Βρίσκει στόχο με ταμπλό, νέα ισοπαλία, 17 όλα. Παπαϊωάννου, ο Πετρόπουλος. Οικονομάκος και ο Πιτούλης τώρα. Ενδιαφέρουσα η μονομαχία με τον Λιανό. Ο Οικονομάκος έστω και δύσκολα θα νικήσει τον Μάικλ Πασάκη. Στους εθέρες 17-19. Μαυρογιώργης, αλλή άμυνα του Οικονομάκου. Αλεξόπουλος στο φάουλ εδώ. Από τον Βασίλη Νιτσόλα. Αλεξόπουλος σε στοχή στην πρώτη βολή. 18-19. Χαλαρό το κλίμα ανάμεσα στους παίκτες των δύο ομάδων. Άλλωστε βρισκόμαστε σε περίοδο προετοιμασίας. Μία στις δύο. Rebound από τον Χρήστο Παπαϊωάννου. Πετρόπουλος. Ο αρχηγός των Γουλς κάνει λάθος εδώ. Θα κλέψει ο Τζέι. Είναι πολύ έξυπνα. Πολύ έμπειρος ο Γιώργος Πετρόπουλος. Θα κάνει το φάουλ στο κέντρο του γηπέδου. Έξυπνο φάουλ. Αλεξόπουλος και ο Τζέι τώρα. Μαυρογιώργης. Για τρεις από τη γωνία είναι άστοχος. Παπαϊωάννου παρεμβάλλει τον Λιανός, ξανακερδίζει ο Παπαϊωάννου. Πιτούλης μπροστά στο Λιανό, αμέσως για τρεις, στο σίδερο. Λιανός στο αμυντικό rebound. Πάει στο coast to coast. Αστοχή υπό την πίεση του Πιτούλη. Αστοχή και ο Τζέι τώρα. Ο Νιτσόλας στο αμυντικό rebound. Κατεβάσει ο ίδιος στην μπαλά. Πάσα δεν περνάει στο κέντρο της ρακέτας, στην καρδιά της ρακέτας. Και το φάουλ πολύ έξυπνα. Ο Νιτσόλας πάνω στο Λιανό. Στο Θοδωρόπουλος που πανέρχεται. Στη θέση του Μαυρογιώργη. Δύο αλλαγές από την άλλη μεριά για τους Wolves. Παπαϊωάννου και Οικονομάκος στο πάγκο. Μπάρξαερ και Τσιγκάκης πανέρχονται στην πεντάδα. Λιανός. Αλεξόπουλος.
Μασάκης εκεί. Έχει μια εξωμετρική διαφορά με τον Πιτούλη. Θοδωρόπουλος για 3 στο σίδερο. Κατοχή είναι για τους Wolves. Μπάρξε τώρα ο Ξυγκάκης το κόψιμο στα ίσια για τον Λιανό. Ήρθε στη βοήθεια ο forward. Θεοδωρόπουλος, Αλεξόπουλος και Λιανός. Βρίσκει καινή διάβαση. Εκμεταλλεύεται τα αθλητικά του προσόντα. Είναι την παράσταση ο Γαλάθι των Γούλου 20-19. Τσόλας θα πάρει το φάουλ. Έφαγε εντός όλη και την προσποίηση ο Θεοδωρόπουλος. Ο Τζέι θα αποχωρήσει για κάποιες ανάσες. Ο Τσιότσιος στη θέση του. Τα αναφορά από το πλάι. Πετρόπουλος και τώρα ο Τσόλας. Κυγάκης. Από μια θέση που είναι συνήθως εύστοχος, αυτή τη φορά στοχή. Μπάρκ Σάρις στο επιθετικό rebound. Στοχή και πάλι ο Νιτσόλας. Το φάουλ εδώ από τον Λουπασάκη. Δύο βολές για τον Βασίλη Νιτσόλα. 20-19, υπερθυμίζω το σκόρ, υπέρ τον Στεφάδο. Μία στις δύο. Ριμπάουντ εύκολα από τον Κώστα Θεοδωρόπουλο. Πήρε καλύτερη θέση από τον αντίπαλό του. Αλεξόπουλος Τσιότσιος. Ο σουτάρι για δύο είναι εύστοχος. Ξάρει τώρα. Θα ψάξει τον Νιτσόλα στην καρδιά της άμυνας. Είναι άστο, είναι λάθος ο Πασαντόμος. Λιανός. Κλέβει ο Μπαρξάιρ. Νιτσόλας δεν θα πάρει το σουτ παρότι ήταν αμαρκάριστος. Το ψεύσε λίγο φάουλ εδώ. Το καταλογίζει ο ρέφερι. Αλεξόπουλος κατεβάζει. Θεοδωρόπουλος, Ξυγκάκης είναι στο μαρκαρισμά του, κοντά του ο Λουπασάκης για κάποιο screen. Λιανός, στο mismatch εκεί με τον Νιτσόλα, ο οποίος του κάνει το φάουλ. Συμπλήρωσαν τα ομαδικά οι Wolves. Μέσα και η δεύτερη. 24-20. Προβάδισμα 4 πόντων για τους Στεφάδο. Park Sire. Θα κλέψει την πάσα ο Λιανός. Και το φάουλ στη συνέχεια στο κέντρο του γηπέδου. Από τον Χένρι Park Sire. Δύο βολές θα έχει ο Γιάννης Λιανός. Άστο η πρώτη βολή. Στο 5-20 μία στις δύο βολές. Ξάερ, Πιτούλης, έκοψε κατά το καλάθι. Ξάερ, στατική επίθεση των Γουλφ. Ξυγκάκης, μπροστά στο Τζιώσιο για 2, βρίσκει στοχό.
25-22. Αφήνω από αρκετά το μάτς. Με αρκετές ισοπαλίες. Αρκετές αλλαγές στο προβάδισμα. Λιανός. Το σουτάρει για 3. Μετά το σκριν του Λουπασάκη. Είναι άστοχο όμως το σουτ. Κακή επιλογή. 5 λεπτά ακριβώς πριν από το ημίχρονο. Ο Μπάρκης θα κατεβάσει. Τσιγάκης. Περιμένουν πολλά φέτος οι Γκούλους. Από τον ελεύθερο παίχτη. Το rebound μετά το άστοχο σουτ από τον Πιτούλη. Μητσόλας για 3 μπροστά στον Θοδωρόπουλο. Δεν μπορεί να ευστοχίσει ο Λιανός. Θα πάρει το αμυντικό rebound. Αλεξόπουλος, κάπως είναι ορθόδοξα, επιχείρησε να επιτεθεί. Αστόχησε το rebound από τον Γιώργο Πετρόπουλο. Μητσόλας χάνει τον έλεγχο. Κλέβει εύκολα ο Λιανός. Δύο μένα τώρα η Σιφάδο. Κακή εδώ η πάσα του Αλεξόπουλου. Θέλει να κάνει κάτι πολύ φιλόδοξο. Αυτό του λέει με το βλέμμα το ύφος του μάλλον εδώ στο Θοδωρόπουλος. Ο Τζέι επανέρχεται. Με λίγο τις αλλαγές, πώς συνεχίζουν οι δύο ομάδες. Ο Μαυρίς, ο Νιτσόλας, ο Μπάρξάρη, ο Ξηγάκης και ο Πιτούλης για τους Γούλους. Θοδωρόπουλος θα σουτάρει τώρα για 3. Χωρίς αποτέλεσμα ο Τζέι που παίρνει το επιθετικό rebound. Ο Λιανός, ο Τσιότσιος και ο Λουπασάκης. Άστοχος και πάλι ο Τζέι. Η μπάλα φεύγει εκτός. Αναφορά στα χέρια του Βαλάντη Μαυρί. Σιγκάκης. Θα σουτάρει για 3. Είναι άστοχος. Εύκολο rebound από τον Μάικλ Πασάκη. Πήρε καλύτερη θέση από τον αντιπαλό του. Ο Τσιότσιος δεν μπορεί να προλάβει. Κακές επιθέσεις από τις δύο ομάδες. Στο τελευταίο 1,5 λεπτό. Είναι λογικό. Οι ομάδες δεν είναι ακόμα στο 100% της ετοιμότητας. Είναι λογικό να υπάρχουν κενά διαστήματα. Μπάρξαερ με τον Τζέι αντιπαλό. Μαυρίς. Σταματάει την τρίπλα. Ο Νιτσόλας τελευταίο 3 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Σιγκάκης. Είναι κακή η επίθεση των Γούλς. Πιτούλης. Προσποιείται. Ο Τζέι θα προλάβει. Δεν γύρισαν σωστά την μπάλα οι Γούλς εδώ. Δεν βρήκαν και τους χώρους. Ο Τζέι εναντίον όλων δεν μπορεί να ευστοχίσει. Μαυρίς εύκολα το rebound. Μπάρξαερ. Επιτίθεται κατά μέτωπο. Το κόψιμο στα ίσια. Δεύτερο κόψιμο για τον Στιφάντο απόψε. Από τον Μάικλ Πασάκη. Ο Τσιγκάκης θα αποσυρθεί. Τον ο Μάκος στον αγώνα. Πιτούλης από τη γωνία. Είναι άστοχος. Ο Λιανός σώζει την μπάλα με περίτεχνο τρόπο. Θα κατεβάσει πέλα τώρα. Ο Τζέι καθώς παραμένει στο στιφαδό. Λιανός. Ο Τζάμψου είναι έστοχο. Ζεπτά 22. Πάρξα και Πιτούλης. Με τη Σταυρωτή. Ο jump shoot από τις βολές είναι άστοχο. Ο ίδιος όμως το επιθετικό rebound. Νέα επίθεση για τους Γούλους. Τον ο Μάκος. Ψάχνει ελεύθερο συμπαίκτη ο Μαυρίς. Και τώρα ο Χρήστος Παπαϊωάννου. Ο Μπάρξαρ δεν μπορεί να ξεφύγει. Δεν μπορεί να κλέψει όμως ο Τζέι. Τελειώνει η επίθεση των Γούλους. 5 δευτερόλεπτα μένουν. Δεν θα τους μείνει μπάλα στα χέρια, έκλεψε ο Τζέι και το φάουλ από τον Μπάρξαερ. 1 και 14 ακόμη. Δύο βολές για τον point guard, τον Σιφάντο Μπούλς. Εύστοχος ο Τζέι στην πρώτη. 28-22. 29-22, μεγάλο το ποσοστό ευστοχίας του Τζέι από την γραμμή της φιλανθρωπίας. Ένας από τους πιο ψυχραιμούς παίκτες της λίγκας.
Πιτούλης. Δεν θα σουτάρει. Ο Παϊωάννου, Μαυρής, για τρεις μπροστά στο Τζιότσιο. Ένα στο φόντο σουτ. Ο Θεοδωρόπουλος αρπάζει την μπάλα. Γιάννος θα σουτάρει από μακριά. Ένα στόχος. Λάθος η οδηγία από τον πάγκο. 45 δεύτερα ακόμη. Πάρει ξέρα στο χει, Μαυρής. Πάρα καταλήγει στο Λιανό. Ο Τζέι, εδώ ο Θεοδωρόπουλος, είναι μόνος του με δύο. Θεοδωρόπουλος εκεί πολύ έξυπνα, βάζει το σώμα του. Πετυχαίνει το καλάθι. Πολύ εμπειρός ο Κώστας Θεοδωρόπουλος. Διαφορά στους 9, η μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι. 31-22, τελευταία επίθεση του ημιχρόνου για τους Wolves, που είναι πίσω με διαφορά 9 πόντων. Τον Ομάκος, 5 δεύτερα ακόμα για την ομάδα του. Πέφτει εκεί πάνω στον Τζέι, πετάει την μπάλα στο χείρι, πάνω το Λιανός. Ολοκληρώνεται με αυτόν τον τρόπο το πρώτο ημίχρονο της φιλικής αναμέτρησης. Στουφάτο Bulls 31, οι Bulls 22. Αναμένεται ένα πολύ ενδιαφέρον δεύτερο μέρος. Ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο ανάμεσα στο Στουφάτο Bulls και τους Bulls. Για τους γηπεδούχους στο παρκέ ο Θεοδωρόπουλος, ο Τσιότσιος, ο Λιανός, ο Τζέι και ο Βαγγέλης Παπαγρηγορίου. Από την άλλη μεριά ο Νιτσόλας, ο Τσιγκάκης, ο Μπάρι Ξάιρο, ο Οικονομάκος και ο Γιώργος Πετρόπουλος. 31-22 μετά το πρώτο μισό. Ξέρω βημάτων εδώ από τον Νιτσόλα, όπως και να έχει αστόχησε ο άσος των Γουλς. Τσιότσιος. Πιέζει ο Πετρόπουλος στο όριο του φάουλ. Ο Τσιότσιος διατηρεί. Λάθος πάσα ο Τζέι. Έβγαλε την μπάλα εκτός, αλλάζει η κατοχή. Και νέα επίθεση τώρα με τον Χένρι Μπάρκσαερ. Πετρόπουλος, Μπάρκσαερ. Το jump shoot από τις βολές, είναι άστοχο. Και το rebound στα χέρια του Κώστα Θεοδωρόπουλου. Τσιότσιος. Συνδυασμός για τον Στιφάδο. Τσιότσιος αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 33-22, διαφορά για πρώτη φορά σε διψήφια τιμή. Τσιγκάκης. Να δούμε την αντίδραση των Γούλς. Τσιγκάκης με τον Λιανό. 14 για τους Γούλς. Μπάρκσαϊν. Είναι μπροστά μέσα. Αλλίωσε εκεί, έχω την εντύπωση, την προσπάθεια ο Λιανός. Ο Τζέι τώρα ηρεχεία τρίπλα. Τις έχει αυτές τις κινήσεις ο Τζέι. Το Θεοδωρόπουλος αστοχή, τα βάζει με την τύχη του. Τσιγκάκης. Πάσα για τον Μπάρκσαϊν, παρεμβάλλεται ο Λιανός, κλέβει κιόλας την μπάλα. Πολύ εκρηκτικός ο Λιανός. Πάει στο coast to coast. 35-22, διαφορά στους 13. Μπάρκσαϊν και τώρα ο Νιτσόλας. Επιτίθεται κατά μέτωπο, νικάει τον Θεοδωρόπουλο. 35-24. Στην επίθεση Στιφάδο. Ο Παγρηγορίου δεν μπορεί να νικήσει τον Οικονομάκο, παίρνει το rebound. Έχει έφεση στα επιθετικά rebound ο Κώστας Θεοδωρόπουλος, παίρνει το foul. Για τα 6-24 με την πρώτη εύστοχη βολή. Και τώρα 37-24. Δύο στους δύο βολές από τον Κώστα Θεοδωρόπουλο. Συμφάλω χωρίς να πιάσουν υψηλά στάντερα απόδοσης. Έχουν αυξήσει τη διαφορά. Τσιγκάκης. Ψάχνει και ένα διάδρομο. Θα πάρει το φάλα από τον Τζέι. Μπαρξάρ τώρα. Λάθος η επαναφορά, έκλειψε ο Τσιότσιος. Και το φάλα
φάουλ πολύ έξυπνο από τον Νιτσόλα για να ανακόψει τον εφημιασμό. 7 και 14 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Συμφάντως στο σύν 13 έχουν και την επίθεση. Τσιότσιος Παπαγρηγορίου σε μια από τις κινήσεις και τις θέσεις από την οποία τον μάθαμε πέρυσι μέσα από τους Staff Bulls. Μητσόλας, ένα γαλάθι εκτός της οροπιάς, πολύ δύσκολη προσπάθεια. 37-26, ο Τζέι, δεν υπάρχει επιστροφή στην άμυνα των Γουλς. Καλάθι και φάουλ από τον Χρήστο Τσιότσιο, ο οποίος αποδίδει τα εύσημα στο συμπαίκτη του. Ο φάουλ από τον Γιώργο Πετρόπουλο, ο οποίος δεν τον προλάβε εκεί. 39-26. Τσιότσιο σας στοχή. Καθαρίζει το αμυντικό rebound ο Ξυγκάκης. Λάθος όμως η πάσα. Καλό θα ήταν ένα time out εδώ για τους Wolves. Μια επίθεση μετά το λάθος για τον Στουφάδο. Ο Παγρηγορίου με πλάτη στο καλάθι. Ο Τζέι στο jump shoot αστοχή. Ο Ξυγκάκης καθαρίζει. Πάμε την rebound, οι Wolves που σήμερα έχουν και την απουσία του Γιώργου Βρετού. Ο μεγάλος μεταγραφικά απόκτημα στην περίοδο του καλοκαιριού. Ο Νιτσόλας εδώ θα πάρει το φάουλ ανάμεσα από Λιάνο και Θεοδωρόπουλο. Μέσα η πρώτη βολή. 39-27. Γράφεις όλα, τι γράφεις μόνο. Βέβαια 39-28. Δεν νομίζω, δεν ξέρω. Άσα μας γράφει. Δεν μας θέλει να γράφω, δεν υπάρχει. Γράφουμε κι εμείς, αλλά όπως την κάμερα, δηλαδή. Το καλάθι
Μάχησε εκεί με τον Λιανό, κλέβει τελικά ο Τζέι. Πάει μέχρι το τέλος, τον κόβει εκεί, τον ακολούθησε μέχρι το τέλος ο Μπαρτσάιν. Το πήρε λίγο προσωπικά, θα μπορούσαμε να πούμε. Λιανός. Παρότι τώρα μαρκάριστος δεν σούταρε, πήρε. Έδωσε την πάσα μάλλον στον Παπαγρηγόριο, αυτός έχασε τον έλεγχο. Σιγκάκης, φάουλ ψηλά από τον Λιανό. Δύο βολές για τον Φώτη Σιγκάκη. Τώρα 41-32. Δεν θα κάνει, θα πας το iPhone. Αλεξόπουλος. Περιμένει κάποιον να βγει από τα σκρίν, ο Χατζής βγαίνει. Παλό. Ο Τζέι αμέσως για 3, κακό το σουτ. Το rebound από τον Οικονομάκο. Τώρα ο Μπάρκσαιρ. Οδηγεί το σύστημα. Κιτούλης. Σιγιάκης. Μέσα περιμένει ο Οικονομάκος. 10-4 για τους Γούλους. Ο Μπάρκσαιρ κρατάει περισσότερο την μπάλα από όσο θα έπρεπε, έχω την εντύπωση. Κιτούλης αστοχή. Ο Βασάκης ο Λιανός είναι ο μαρκάριστος. Χατζής αμέσως για 3 στο σίδερο, μακρινό rebound από τον Μπάρκσαιρ. Με τις σταυρωτές εδώ απαλλάσσεται από τους αντιπάλους, πολύ ωραία η προσπάθεια, αλάθη και φάουλ. 41-34. Άστοχη βολή, εύκολα το rebound του Λουπασάκης. Ο Τζέι τώρα στο Χατζή. Ο Χατζής αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Εμβριασμός επιτυχημένος. Ένα απρόοπτο εδώ με την μπάλα του αγώνα. Το σκορ είναι 45-34. 43-34 το ορθώνω. Πάλι ξέρω θα κατεβάσει τώρα. Τελευταίο τρίλεπτο στην τρίτη περίοδο. Πιτούλης. Μπαρκσαιρ με τον Τζέι σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Καλή άνοδο του Λουπασάκη, κλέβει την πάσα. Ο Τζέι θα τελειώσει μόνος του τη φάση. Παρακολούθησε. Του έκανε το φάουλ ο Χένρι Μπαρκσαιρ. Θέλησε να το σταματήσει από πίσω ο Βαγγέλης Παπαγρηγορίου. Θα ξαναμπεί στην πεντάδα τον Στιφάδο. Οι οποίοι ψηλώνουν τώρα με δίδυμους πύργους τον Λουπασάκη και τον Παπαγρηγορίου. Αλεξόπουλος εκτός. Ο Τζέι ευστοχή, 44-34. Και τώρα 45-34. Ο Πιτούλης με πλάτη στο καλάθι. Πήγε στη βοήθεια ο Χατζής. Βήματα του Πιτούλη. Δεν έδειξε να συμφωνεί και πολύ με την αποφασή του τον. Χριστόπουλος Λουπασάκης. Ο Παπαγρηγορίου από ένα σημείο που συνήθως ευστοχή. Αυτό κάνει και τώρα. 47-34. Δεν υπάρχει ρυθμός σε αυτή την περίοδο. Παρ' όλα αυτά οι Στιφάδο καταφέρνουν να διατηρήσουν τα ενία στο μάτς. Ο Πετρόπουλος και τώρα ο Μπάρκσαιρ. Μένει προς τα
Μπολιάνο και Χατζή. Το σούτ για τρεις είναι άστοχο. Φάουλ εκεί. Πάνω στο Λουπασάκι. Αυτό που θυμάσαι αγοράκι θα το φτιάξεις. Αυτό που θυμάσαι αγοράκι. 47-34, πάμε για το τελευταίο λεπτό του στήλης περίοδου. Ο Τζέι με τον Μπαρκσάιρ να ακολουθεί σε όλη τη διάρκεια του σημερινού αγώνα. Χατζής θέλει να αποστάρει τον Παπαϊωάννου. Παίρνει το επιθετικό rebound, σκοράρει. 49-34. Αν δεν κάνω κάποιο σοβαρό λάθος, είναι η μεγαλύτερη διαφορά στον αγώνα. Πετρόπουλος, ο αρχηγός των Bulls. Παπαϊωάννου. Τον πιέζει και ο Χατζής. Ο Τζέι θα κλέψει. Έξι με το φάουλ εδώ τον του Πετρόπουλου. 30,9 ακόμη. Τα ομαδικά έχουν συμπληρωθεί. Υπάρχουν δύο βολές για τον Τζέι Τζέι Χρυσόπουλο. Πώς το θέλει? Τζέι εστοχή, 50-34. Τώρα 51-34, διαφορά στους 17. Ο Τσίπρας στην Βουλή, αλλαγή. Ο Τζέι αφήνει τη θέση του στον Νότι Αλεξόπουλο. Μαλέκα, είσαι γραφικούλης. Ο Παϊωάννου. Αν εξαντλήσουν όλο τον χρόνο οι γκολους, θα μείνουν περίπου 5 δευτερόλεπτα για τους Στιφάδο στη λήξη του δεκαλέπτου. Πιτούλης. Πετρόπουλος. Θα σουτάρει για 3. Αλλιώνει το σουτ ο Λιανός. Δεν μπορεί να κλέψει ο Πετρόπουλος. Λιανός. Να δούμε την τελευταία επίθεση του δεκαλέπτου. Το φάουλ, 2 βολές. Με τον Γιάννη Λιανό. Μέσα η πρώτη. Όχι, δεν χάσαμε. Επιθετικό rebound όμως από τον Ευαγγέλη Παπαγρηγορίου. Ο Λουπασάκης δεν θα προλάβει να εκτελέσει, να εκδηλώσει επίθεση μάλλον. Στιφάδο είναι στο 18. Μετά από 3 περιόδους προηγούνται 52-34 των Γούλους. Τελευταία περίοδος στο φιλικό, Στιφάδο Bulls Γούλ 52-34. Λουπασάκης Θεοδωρόπουλος, ο Τζέι, ο Μαυρογιώργης και ο Βαγγέλης Παπαγρηγορίου για τους γηπεδούχους. Ο Παϊωάννου τώρα, ο Μαυρής, ο Μπαρκσάιρ, ο Πιτούλης και ο Οικονομάκος. Γνωστή στάδιο ομάδα των Γουλς. Πρώτη φορά φέτος στα μπάρκια του Μπασκετάκη. Ο Μπαρκσάιρ αστοχή, ο Οικονομάκος στο επιθετικό rebound. Μαυρής βγαίνει προς τα έξω. Έχουν νέα επίθεση φιλοξενούμενη. Για τρεις ο Πιτούλης, δεν μπορεί να αστοχήσει. Μαυρής ανανεώνει ακόμα μια επίθεση για την ομάδα του. Πίεσε στην πάσα, έκλεψε ο Θεοδωρόπουλος, η ασίστα τον Τζέι, ο Θεοδωρόπουλος αστοχή στον εφηδιασμό. Δεν ζητάει αλλαγή μόνος του. Με τον Ομάκος, άστοχος, τον Παγρηγορίου. Και τώρα ο Τζέι. Αργότερο από τους Στιφάδο. Σε επίθεση, 5-5. Θεοδωρόπουλος, ο Μαρκάριστος για 3. Μπαρκσάρ για τον Πιτούλη. Μαυρογιώργης θα κάνει το φάουλ. Δύο βολές για τον Αλέξανδρο Πιτούλη. Μέσα η πρώτη βολή. Παραμένει ο Λουπασάκης το rebound μετά την άστοχη βολή. Ο Τζέι τώρα. Ο Γιώργης, ο Μπαρκσάιρ πάει πάνω του.
Ο Παγρηγορίου, τρίπλ τι με γη. Ο Τζέι μπροστά στα απλωμένα χέρια του Χρήστου Παπαϊωάννου, ευστοχή. 55-35. Πιτούλης. Πιτήσετε κατά μέτωπο, περνάει κάνα το καλάθι. Καλή άμυνα του Λουβασάκη που παίρνει και το rebound. Για πες, coach, πώς έχεις πειράσει τις θέσεις εδώ. Τζέι τώρα, σε ένα ακροβατικό δεν μπορεί να στοχίσει αυτή τη φορά. Πιτούλης και Παπαϊωάννου. 8 λεπτά. Για τη λήξη του παιχνιδιού. Μέτρησαν σαν δυνάμεις οι δύο ομάδες σήμερα. Πολύ δυνατό το φιλικό για τους Wolves. Είστε πάντα που θα ξεκινήσουν όταν αρχίσει το πρωτάθλημα και η αγωνιστική σεζόν. Την προσπάθεια να διατηρήσουν τα κεκριμένα από την περσινή επιτυχημένη σεζόν και τον Ντάμπι. Ο Παντελής μπορεί να παίξει, αλλά δεν παίζει. Εσένα και το Γιάννη σε τρόμπι. Εκτός να μάθεις εσύ στην ίδια πεντάδα με το Γιάννη, θα σας προετοιμάσω και σήμερα. Ο Τζέι με τον Μάρκ Σάιρ. Το ανάποδο να το μιλάτε μεταξύ. Δεν βρίσκει κενό στην άμυνα των Γουλς. Το Θοδωρόπουλος, Παπαγρηγορίου, χάνει την μπαλά. Ήταν λίγο πιο δυνατή η πάσα από όσο θα έπρεπε. Φορά στους 19, ο Παϊωάννου. Πιτούλης. Τώρα ο Μάρκ Σάιρ. Ξανά ο Πιτούλης. Στη γωνία για τρεις. Θεοδωρόπουλος εύκολα στο αμυντικό rebound. Τώρα ο Τζέι. Μαυρογιώργης. Τώρα ο Θεοδωρόπουλος. Ο Βολές, το jump shoot είναι έστοχο. 57-36, διαφορά στους 21. Ο Μαϊωάννου Μπάρκ Σάιρ κατά το γαλάθι. 57-38. Ο Χρήστος θέλει ο Γιάννης το προστάρουμε καθόλου να παίξει. Φορός 19. Γιατί και στο προηγούμενο που κάναμε ήταν πολύ καλός, τριάρια κοντά. Το μόνο που είχαμε μείνει να μάθουμε είναι το τελικό σκορ. Θα αναμέτρησεις. Το όνομά του το καθάρισε να ριμπάουν στην άμυνα της ομάδας του. Μάρκ Σάιρ. Ο Πιτούλης. Δεν θα σουτάρει για τρεις. Δοκιμάει την πάσα. Μάρκ Σάιρ. Μπροστά στο Τζέι, ο Μαυρίς με τον Μαυρογιώργη. Αλλοιώνεται η προσπάθεια από τον Λουπασάκη. 4 δευτερόλεπτα για τους Wolves. Για τρεις ο Παϊωάννου. Ανανεώνει την επίθεση ο Πιτούλης. Χωρίς λόγο σου τα για τρεις τώρα. Ήταν ολόκληρη η επίθεση Wolves. Παπαϊωάννου, νέο κόψιμο από τον Λουπασάκη. Καλά έκανε. Στη γωνία θα κάνει λάθος, ο Τζέι κλέβει. Γιάννης είναι προπονητής. Εκεί είναι άστοχος. Κίνηση ψηλού ήταν αυτή. Παπαϊωάννου και Πιτούλης. Μαρκάριστος για τρεις. Ο Πιτούλης δεν μπορεί να βρει στόχο σήμερα με τίποτα. Τουλάχιστον έξω από τα 6.75. Ο Μαυρίς κλέβει την baseball πάσα. Έξω. Ναι, ο λάθος 5 και 17. Ακόμη. Τον Φώτη το δοκιμάζει, 4. Το κομμά. Ναι. Να αλλάξουμε το παγκέμα. Α, μέσα, ρε, ο Φώτης. Βασικά παίζει, βασικά ο Φώτης. Το καλό που είναι. Χριστόπουλος. Ό,τι και να γίνει, είναι μόνο. Άρα το παγκέμα. Παυρογιώργης βγαίνει και εκτελεί αμέσως για τρεις. Δεν μπορεί να ευστοχίσει ο Ξυγκάκης που έχει περάσει τη θέση του Νικονομάκου. Αφήνει την μπάλα να κυλήσει εκτός. Πιώνει κιόλας στον αγώνα στη θέση του Πετρόπουλου. Ο Παϊωάννου Μαυρίς. Κιόλας τώρα. 10-4 για τους Wolves. Φάουλ από τον Τζέι. Περίμενε την κίνηση του αντιπάλου του. Τι ότσι ότσι ως περνάει στο παρκέ. Θεοδωρόπουλος θα αποσυρθεί. Ο Παϊωάννου μετά την επαναφορά. Σουτάρει αμέσως και φτωχή. 57-40.
Πασάγη. Καλάθι και φάουλ από τον Μάικλ Πασάγη. Είπαμε και πριν ότι έχει πλεονέκτημα και ενάντια στον Πιτούλη.